Γεια σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσω το κράνος πρώτος της εταιρείας Fanner. Ίσως να μην το προφέρω σωστά, θα το γράψω από κάτω και θα μπορείτε να το διαβάσετε και να βρείτε και πληροφορίες στο ίντερνετ. Όσοι βλέπουν το βίντεο από Ελλάδα και ενδιαφέρονται για το κράνος εργασίας, θα υπάρχουν πληροφορίες στο τέλος και στην περιγραφή του βίντεο. Το κράνος έρχεται σε αυτή τη μορφή, αυτή είναι η βασική του δομή όταν έρχεται στα χέρια μας, έτσι πωλείται. Και έχει και διάφορα παρελκόμενα τα οποία θα σας παρουσιάσω στη συνέχεια του βίντεο. Η εταιρεία αυτή φτιάχνει προϊόντα για εργαζόμενους που απαιτούν υψηλή πίεση στην καθημερινότητά τους, στον τόπο εργασίας τους και φτιάχνει υποδήματα, ένδυση, παντελόνια και μπλούζες και σακάκια και προστασία κεφαλής. Αυτό το κράνος μπορεί να το χρησιμοποιήσουν όσοι εργάζονται στα αγροτικά, όπως είμαι εγώ, αγροτικές εργασίες, σε διάφορα εργοτάξια, υλοτόμους, συνήθως συντηρητές και που καθαρίζουν κήπους και διάφορα άλλα στοιχεία μέσα σε δάση. Γενικά, όσοι ασχολούνται με δέντρα κυρίως, μπορούν να το αγοράσουν και θα τους είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Το κράνος το έχω 2 χρόνια, έχει ταλαιπωρηθεί, έχει χτυπηθεί, έχει γδαρθεί από κλαδιά, φαίνεται αυτό τώρα, είναι στη χρήση επάνω. Το πολύ βασικό του κράνους, όπως το κοιτάμε, και θα το γυρίσω και λίγο να το δείτε, έχει το εξής. Δεν αφήνει τίποτα να περάσει εκτός της περιφέρειάς του. Όσο γίνεται αυτό. Ακόμα και πίσω. Δεν αφήνει τίποτα. Αυτό είναι πολύ ωραίο και θα σας το περιγράψω αργότερα. Λοιπόν, το κράνος είναι έτσι. Έχει αφρόδες υλικό στο πίσω μέρος για να πιάνει το κεφάλι μας. Στο επάνω, για επάνω εδώ και μπροστά, εδώ. Αυτά τα 3 βγαίνουν και μπορούμε να τα πλύνουμε. Στο πίσω μέρος μπορεί να βγει με πολύ εύκολα. Το επάνω το ίδιο. Και αυτό εδώ έχει κλειψάκια τα οποία βγαίνει, το πλένουμε με ένα ήπιο καθαριστικό, δεν χρειάζεται τώρα να βάλουμε κάτι σκληρό για να μην χαλάσει η σύστασή του και μπαίνει πάρα πολύ εύκολα όλα τα μέρη του. Ένα άλλο που έχει, το οποίο είναι πάλι φοβερό και η εργονομία του είναι σε άλλο επίπεδο, είναι οι οτοασπίδες. Οι οτοασπίδες, όπως κοιτάζουμε το κράνος, έρχονται από το πίσω μέρος και κουπώνουν πολύ γρήγορα επάνω στο αυτί μας. Εφαρμόζουν τέλεια, δεν περνάει τίποτα μέσα. Ήχος ακούς, αλλά δεν είναι αυτό το ενοχλητικό και να σε ζαλίζει όλη την ώρα. Με μια κίνηση πίσω αποθηκεύονται στο πίσω μέρος. Αυτές οι κινήσεις που κάνω γίνονται όλες και με γάντια. Δηλαδή αν φοράμε γάντια δεν χρειάζεται να τα βγάλουμε για να κάνουμε αυτό. Απλά κάνουμε ένα και πάει πίσω. Το ίδιο και με την άλλη. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχει είναι ρυθμίζουμε το κεφάλι μας, η κάθε φυσιολογία του ανθρώπου είναι διαφορετική, δεν μπορούμε να είμαστε όλοι οι ίδιοι, έτσι είναι και τα κεφάλια μας. Στο πίσω μέρος, εδώ, σε αυτό το κοκαλάκι που έχουμε εδώ, η Fanner το ξέρει, η εταιρεία δηλαδή που βγάζει το κράνος, και έχει φτιάξει αυτό το σύστημα. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, αν μπορώ να το παρουσιάσω, το οποίο το ρυθμίζουμε από εδώ. Εφόσον το ρυθμίσουμε στο δικό μας κεφάλι, να μην πιέζει και να μην κουνιέται, αυτό παίρνει την μορφή που του δώσαμε. Και κάνοντας το μετά πίσω, για να ασφαλίσουμε όλο αυτό που κάναμε την ώρα που το τοποθετούμε στο κεφάλι μας, βλέπουμε ότι αυτό το πάει μπροστά. Και ασφαλίζει στο πίσω μέρος και μπαίνει σταθερό επάνω στο κεφάλι μας. Ένα άλλο πάρα πολύ ωραίο είναι ο ημάντας. Υποσάγωνο, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, υποσάγωνο, για να μπορούμε να συνεννοηθούμε. Αυτό εδώ δεν χρειάζεται να έχουμε κλειψάκια. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να έχουμε αυτά τα κλειψάκια που έχουν
συνήθως τα κράνη, το οποίο κάνει ένα κρακ και πιάνει μέσα. Αυτό μέσα έχει μαγνήτη. Και το μόνο που χρειάζεται είναι να το φέρουμε κοντά και εφαρμόζει. Έχει τέλεια εφαρμογή. Γίνεται κάτι, θέλουμε να το βγάλουμε γρήγορα, με γάντια. Ένα έτσι κάνουμε και βγαίνει. Σας το δείχνω αυτό, να το δείτε. Όσον αφορά τον αεραγωγό τώρα. Στο πάνω μέρος έχει αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι ένας αεραγωγός, το οποίο κάνοντας το μπροστά, μπορεί να φαίνεται κιόλας, το εσωτερικό του, λιγάκι, φαίνεται αυτό το πράσινο που υπάρχει εδώ. Τι κάνει αυτό τώρα? Τη ζέστη που έχει μέσα, όταν δουλεύουμε υποπίεση ή σε ζεστές μέρες, ειδικά στις συνθήκες που έχει η Ελλάδα, που ανεβάζει πάρα πολύ η θερμοκρασία το καλοκαίρι, που χρειάζεται να εργαστούμε έξω, ανοίγουμε αυτό εδώ και εφοδιάζει αέρα. Μπαίνει αέρας μέσα, στο εσωτερικό. Κατεβάζοντας το κάτω, έχει τέλεια εφαρμογή και όταν βρέχει δεν περνά σταγόνα νερό. Καθόλου νερό. Και η εργονομία του είναι ότι οδηγεί το νερό να φεύγει στο κάτω μέρος. Η εταιρεία δίνει τη δυνατότητα να αγοράσουμε διάφορα εξαρτήματα που μπορούν να προσθεθούν πάνω στο κράνος. Εγώ έχω πάρει αυτά εδώ για να σας δείξω, τα οποία είναι τα εξής. Αυτή είναι μια σίτα προσωπίδα, η οποία είναι με πολύ λεπτή τρύπα, γιατί το θέλω για να δουλεύω θαμνοκοπτικά και χορδοκοπτικό, το οποίο εισέρχεται στο εσωτερικό του κράνους. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό της εργονομίας αυτού του προϊόντος, ότι όλα, ό,τι χρησιμοποιήσουμε είναι εντός της περιφερειάς του. Δεν βγαίνει τίποτα έξω. Η σίτα μπαίνει με αυτόν τον τρόπο. Και στο επάνω μέρος του κράνους έχει κάτι σαν εξόγκωμα, το οποίο την ώρα που κατεβαίνει η προσωπίδα δεν αφήνει τίποτα να περάσει από πάνω, αλλά ούτε και το νερό. Μπορεί να τρέξει στο πλάι. Έχει πάντα μέσα στο εσωτερικό του, μιλάμε, υποδοχή για να μπουν γυαλιά. Τα οποία όταν τα χρησιμοποιούμε τα έχουμε κάτω, όταν δεν τα χρησιμοποιούμε με μια κίνηση ανεβαίνουν στο πάνω μέρος και μέσα από το κράνος. Εμένα, επειδή μου αρέσει να μην πιάνω εδώ πέρα πίσω σκόνες, να έχονται κλαδιά, να με ενοχλούν, να μου τραβούν εδώ πίσω, να βγάζω σπηριά και διάφορα άλλα και διάφορες πληγές, έχω πάρει αυτό εδώ, το οποίο είναι, δεν ξέρω πώς να το ονομάσω, προστασία αυχένα, δεν ξέρω, είναι αυτό εδώ πάντως και εισέρχεται στο εσωτερικό του κράνους, συγγνώμη, λάθος, και την ώρα που θα το τοποθετήσουμε, βάζουμε αυτό και δεν φεύγει. Να σας δείξω τις λειτουργίες αυτές όλες όταν το έχουμε επάνω στο κεφάλι μας και το έχουμε ρυθμίσει. Φορώντας το κράνος, η πρώτη κίνηση που κάνουμε είναι να το ασφαλίσουμε στο κεφάλι μας. Αυτό εδώ πίσω. Και χωρίς τίποτα άλλο να βάλω επάνω μου, να κουπώσουν οι ποτοασπίδες ή αυτό εδώ, βλέπουμε ότι είναι σταθερό.
δεν φεύγει. Είναι πολύ καλό. Είναι πολύ καλό σε αυτό το θέμα. Στο κάτω μέρος βάζουμε τον ημάντα αυτόν εδώ, το υποσιάγωνο. Το οποίο μπαίνει και βγαίνει πάρα πολύ εύκολα. Οι οτοασπίδες έρχονται σε αυτό το σημείο. Κουπώνουν τέλεια στο αυτή. Όταν θέλουμε να κατεβάσουμε σίτες ή οτιδήποτε άλλο, η σίτα κατεβαίνει εύκολα και ασφαλίζει ωραία. Έχει μια αργή κίνηση η οποία είναι σταθερή με ένα έντονο χτύπημα στο τέλος. Ομαλό όμως. Αν θέλω να χρησιμοποιήσω τα γυαλιά μου και γάντια να έχω, δεν χρειάζεται να βγάλω γάντια, στο πάνω μέρος, σας το δείχνω, κάνω ένα και κατεβαίνουν και εφαρμόζουν ακριβώς το πρόσωπό μας. Έχουν πλαστικό, υποαλλεργικό, το οποίο ακουμπάει πάνω στη μύτη μας, δεν μας ενοχλεί, δεν κουνιέται, δεν κάνει κάτι ώστε να μας αποσπά την προσοχή. Έχουν πάρα πολύ καλή ορατότητα στο πάνω κάτω, ακόμα και με τη σίτα που υπάρχει. Η όρασή μου βγαίνει πάρα πολλές μοίρες, μπορώ να δω πάρα πολύ καθαρά και δεξιά και αριστερά και πάνω και κάτω, ειδικά αν δουλεύουμε υπό συνθήκες κλαδιών και ύψους, για να ξέρουμε που πατάμε και που βρισκόμαστε. Η βασική δομή του κράνους είναι αυτή, εδώ το φοράμε. Και περνάω να σας πω και κάποια άλλα χαρακτηριστικά που έχει, δεν ξέρω, όπως το βλέπετε εδώ, που πέφτει και πίσω στο πίσω μέρος. Για μένα είναι πάρα πολύ καλό κράνος. Είναι λίγο ακριβό, αλλά είναι πάρα πολύ καλό. Και τώρα θέλω να σας δείξω γιατί το θεωρώ πολύ καλύτερο κράνος από όλα που υπάρχουν στην αγορά. Εμένα μου άρεσε να δουλεύω με ασφάλεια και να βάζω προστασία και στο κεφάλι μου και στα χέρια μου και στα πόδια μου γενικά. Να τηρώ τις απαραίτητες συνθήκες για να μην τραυματιστώ. Είχα πάρει κάποτε κράνος της Husqvarna και μετά, όταν πέρασε ο καιρός, είχα πάρει της ECO. Βέβαια, όταν είχα δει αυτό εδώ, εμένα μου άρεσε αυτό, αλλά οικονομικά δεν ήμουν καλά και δεν μπορούσα να το αγοράσω. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω φυλάξει το κράνος της ECO και θα βάλω να περάσουν πολλά κράνη, δηλαδή τη Stihl, της Husqvarna, της Kask, διάφορα κράνη. Και θέλω να σημειώσω τώρα τις πάρα πολύ ωραίες διαφορές που μπορούμε να βρούμε. Αυτό είναι ένα κράνος της ECO, το οποίο δεν υποβαθμίζω την εταιρεία, είναι πάρα πολύ καλή εταιρεία για αυτό που κάνει. Αυτήν εδώ όμως δεν τη φτάνει. Τι θέλω να πω. Έχουν τις προσωπίδες, έχουν αυτό που χρειάζεται να έχει, είναι ένα απλό κράνος. Βλέπετε εκεί μέσα πως είναι η υποδομή του. Όμως όλα τα κράνη που σας δείχνω έχουν αυτό το κακό. Αυτό εδώ. Αυτό το σημείο. Είναι λάθος. Για όσους δουλεύουν σε ύψος, σε δέντρα και έρχονται σε άμεση επαφή με κλαδιά. Υπάρχει σοβαρό θέμα με αυτό εδώ που σας δείχνω. Και θα σας το εξηγήσω τώρα γιατί. Όταν δουλεύουμε με κλαδιά, αναγκαζόμαστε να έρχομαστε σε επαφή με πράγματα που εξέχουν, με πράγματα που μπορεί να χτυπήσουμε απότομα, οτιδήποτε. Έχουμε κλαδιά. Αυτό το κράνος στην περιφέρειά του δεν αφήνει τίποτα. Βλέπετε. Δεν αφήνει κάτι να περάσει. Όλα τα υπόλοιπα κράνη, και της Stihl και της Husqvarna και της ECO και της Kask και της Peltz, έχουν αυτό το ελάττωμα. Το οποίο όταν έρθει ένα κλαδί, σε αυτό εδώ ας πούμε, περνά και θα φύγει. Ενώ σε αυτό εδώ, όταν έρθει ένα κλαδί, πιάνει επάνω
και σε γυρνά. Εμένα με έχει παραλίγο να με ρίξει από δέντρο. Δηλαδή, έκοβα, είχε πιαστεί σε αυτό το σημείο εδώ και με το μόλις που έφυγε το κλαδί, τράβηξε και εμένα. Έκανα αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αν είναι να πάρω κάτι το οποίο να με κρατά ασφαλή, αλλά τελικά να μου στοιχήσει κάποιο ατύχημα, νομίζω δεν έχει νόημα να το χρησιμοποιούμε. Βέβαια, αν θέλουμε να κάνουμε κάποιες εργασίες εδάφους, να είμαστε κάτω, να είμαστε σε ένα άλλο περιβάλλον, πιο ήπιο, πιο προσεγμένο, να καθαρίσουμε κήπους, να καθαρίσουμε χόρτα, να κόψουμε κάποια ξύλα, ναι, αυτό κάνει. Και γενικότερα όλα τα κράνη με αυτό το σύστημα κάνουν. Αλλά άμα θέλουμε να ανέβουμε σε ύψη και θέλουμε να είμαστε ασφαλείς από πολλές απόψεις και από διάφορους κινδύνους που προκύπτουν εκείνη τη στιγμή, καλό είναι να πάμε σε αυτό εδώ. Ένα άλλο κακό που έχουν αυτά τα κράνη, όλης της κατηγορίας αυτά τα κράνη, είναι με τις ατοασπίδες. Αν εγώ το χρησιμοποιήσω αυτό εδώ, εργάζομαι, το έχω εδώ πέρα, εργάζομαι έτσι, σταματάω την εργασία μου, κάνω μία πίσω και πάει πίσω. Αυτή είναι η κατασκευή του. Να μπαίνουν όλα μέσα. Ό,τι έχει εδώ πάνω, σκόνες, πυριονίδια, διάφορα πράγματα, εμένα δεν με ενοχλούν. Εδώ έχουμε ένα πρόβλημα τώρα. Όλα αυτά τα κράνη, όταν τα χρησιμοποιούμε, έχουμε τις οτοασπίδες κάτω. Όταν θέλουμε να τις βγάλουμε και να το γυρίσουμε, αποθηκεύονται έτσι. Ό,τι έχει το κράνος επάνω, σε αυτό εδώ, αν τοποθετήσω αυτά εδώ, τις οτοασπίδες, θα κολλήσουν επάνω. Μετά, άμα θέλω να το πάρω για να εργαστώ, θα πρέπει να κολλήσω ό,τι έχει το κράνος εδώ, σκόνες και όλα αυτά, μύκητες, οτιδήποτε μπορεί να πιάσει κάτι, και να τα βάλω στα αυτιά μου. Για μένα, σαν τρόπο αποθήκευσης της οτοασπίδες, έχει αυτό εδώ. Είναι κλάση ανώτερο. Φαίνεται. Φαίνεται ο τρόπος του. Κοιτάξτε. Δεν με ενοχλεί τίποτα. Ακόμα και το νερό που πέφτει, τρέχει πίσω και με αυτό εδώ που έχω βάλει εγώ εμένα επειδή με βολεύει, αν έχεις και κάποιο αντιανεμικό, αν έχεις κάποιο αδιάβραχο, συγγνώμη, και πέφτει επάνω το νερό, φεύγει. Ενώ σε αυτά εδώ, κοιτάξτε. Βέβαια δεν ξέρω τώρα, δεν τα έχω δει όλα τα κράνη από κοντά, αλλά συνήθως είναι κάτι τέτοιο. Νομίζω η Κάσκη έχει πολύ... Αυτό είναι το κράνος, αυτές είναι οι μεγάλες διαφορές που ήθελα να επισημάνω. Δεν θέλω να πω κάτι κακό για την ΕΚΟ, αυτό είναι το κράνος της, αλλά η εργονομία είναι καταπληκτική. Αν μου βάλετε τα υπόλοιπα κράνη πιάνουν με άριστα το 10, πιάνουν, λέμε, το καθένα έχει μια βαθμολογία, αυτό πιάνει 100. Δεν πιάνει 10, πιάνει 100. Είναι κλάση ανώτερο. Αν θέλουμε να το καθαρίσουμε το κράνος, κάποια στοιχεία πρέπει να βγουν για να πληθούν. Καλό είναι, αν το αγοράσετε, να πάρετε και δεύτερο ημάντα, είναι μαζί αυτό εδώ, είναι ένα, να πάρετε και δεύτερο ημάντα και δύο τέτοια. Να πάρετε δύο για να έχετε εφεδρικά. Δηλαδή πλένω το ένα, στεγνώνει, μέχρι να στεγνώσει, έχω δουλέψει, κάνω κάτι άλλο. Στο εξωτερικό του μπορείτε με ένα πανάκι και με ένα νερό να το περάσετε και είναι μια χαρά. Μπορείτε να το διατηρήσετε καθαρό. Αν θέλετε όμως τη γνώμη μου, για αυτά εδώ, τα μαξιλαράκια ας πούμε, δεν ξέρω πώς θα το ονομάσω, αυτά εδώ, καλό είναι να τα κάνετε, εντάξει εγώ αυτά έχω τώρα μπροστά μου, με μορομάντιλα. Δηλαδή βγάζουμε το μορομάντιλο, δεν το βάζουμε μέσα, και πιάσει μύκητες, δεν ξέρω τι μπορεί να έχει ο καθένας.
που έχει δουλέψει για να μην κρατήσουμε τις εικόνες. Αν έχετε κάποιο πιεστικό με κάποιον αέρα, μπορείτε να το φυσήξετε, αλλά αυτό εδώ. Κάντε αυτό εδώ. Και με τα μαντιλάκια είναι μια χαρά. Να μην πιάνει μύκητες εδώ, να μην πιάνει βρωμιές στα αυτή μας. Να τα πλύνουμε, μπορούμε να τους ρίξουμε λίγο νερό. Αν δούμε ότι έχει λίπη και διάφορα άλλα από τα οποία δεν βγαίνουν αμέσως, με σαπουνάκι βάζουμε στα χέρια μας και παίρνουμε τα χέρια μας, όχι κάτι δυνατό. Τα περνάμε και εδώ. Και τα αφήνουμε και στεγνώνουν. Όταν έχετε το κράνος, έχετε σε αυτή τη συσκευασία, εμένα έτσι μου είχε έρθει, όταν το αγόρασα, και εγώ το χρησιμοποιώ για αποθηκευτικό χώρο περισσότερο το κουτί, αλλά με πράγματα του κράνους. Και μέσα έχω την άκρη και μέσα έχω αυτά εδώ. Είχα πάρει μια δεύτερη προσωπίδα, σίτα. Είχα πάρει γυαλιά, τα οποία αυτά είναι διάφανο. Έχει και πανάκια μέσα, για να καθαρίσουμε τα γυαλιά. Σαν πανάκια και σαν αποθήκευση. Είχα πάρει και κίτρινο. Και μέσα εδώ έχω πάρει και δεύτερη προστατευτικό για το πίσω μέρος. Όπως ήταν αυτό το μαύρο που σας έδειξα πριν. Σαν αυτό εδώ. Αυτό είναι σε κόκκινο. Αυτά. Το κράνος αυτό βγαίνει σε διάφορους χρωματισμούς. Είναι η δίχρωμη και η μονόχρωμη. Η δίχρωμη μπορεί να είναι μαύρο με κόκκινο, μαύρο με άσπρο, οτιδήποτε. Υπάρχουν και οι μονόχρωμοι που είναι μόνο μαύρο, μόνο άσπρο, μόνο κίτρινο, οτιδήποτε μπορεί να υπάρξει σαν χρωματισμός. Έχει κάποια χρώματα, δεν ξέρω αν έχει πάρα πολλά η εταιρεία ή αν μπορείτε να παραγγείλετε, αλλά το κράνος έρχεται σε διάφορους χρωματισμούς και έτσι μοντέρνα σχέδια, πώς να το πω, ωραίο είναι. Δεν μπορεί να πει κάποιος ότι δεν είναι όμορφο. Είναι ωραίο σαν κράνος. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχει είναι ότι σε αυτό το σημείο μπορείτε να βάλετε το λογότυπο της εταιρείας σας. Και αν έχετε κάποιο λόγο, οτιδήποτε μπορεί να σκεφτείτε εσείς, δεν ξέρω τι ακριβώς, μπορεί να γραφτεί και πάνω εδώ. Σε αυτό εδώ, μπορεί να γραφτεί επάνω στη σίτα. Θα υπάρχουν φωτογραφίες, θα βάλω κάποιες να δείτε και επειδή δεν ξέρω πολλά όμως για αυτό που σας παρουσιάζω τώρα, καλό είναι να τα συζητήσετε με τον αντιπρόσωπο της εταιρείας ή να στείλετε email στην εταιρεία. Είναι καλύτερο αυτό, είναι προτιμότερο. Γιατί δεν έχω γνώσεις, απλά ξέρω ότι υπάρχει. Δεν ξέρω να σας βοηθήσω σε κάτι παραπάνω. Τώρα, όσον αφορά το κράνος και πώς το πήρα, όταν ενδιαφέρθηκα εγώ να πάρω το κράνος ήταν το 2018. Όμως στην Ελλάδα δεν υπήρχε πουθενά. Ούτε καθόλου τίποτα, ούτε σαν ιδέα. Δεν γινόταν να το πάρουμε από Ελλάδα. Εξωτερικό το έβρισκα, αλλά επειδή εγώ δεν είχα εμπιστοσύνη, δεν ήξερα τι να κάνω. Και απλά περίμενα. Και κάποια στιγμή, πριν 2 χρόνια, πριν 2,5 χρόνια, είδα τυχαία ότι επίσημος αντιπρόσωπος είναι η NLF Αφή Φωτιάδη στη Δράμα και επικοινώνησα μαζί τους και ήταν ένας κύριος ο οποίος του είπα εγώ δεν θέλω το κράνος που έχετε φέρει αυτή τη στιγμή, ένα πορτοκαλί ήταν με κάτι άλλο, δεν θυμάμαι, πορτοκαλί και κίτρινο και λέω θέλω αυτό. Ήταν τόσο εξυπηρετικός που καθίσαμε, βρήκαμε τι σίτες ήθελα, τι άλλο παρελκόμενα μπορεί να πάρει, γιατί να πάρω αυτό, γιατί να πάρω το άλλο, ποιοι είναι οι κωδικοί, κατέβασα το PDF, να με ενοχλεί ανατακτά χρονικά διαστήματα, το πώς πάει η παραγγελία, αν πότε θα έρθει, για ποιο λόγο καθυστέρησε. Τα πάντα παιδιά ήταν επαγγελματία σε όλα του. Σε όλα του. Αν θέλετε δηλαδή να πάρετε το κράνος και είστε από Ελλάδα,
Μην το προτιμήσετε από το εξωτερικό. Πάρτε από αυτό το μαγαζί. Εγώ σας λέω, ό,τι χρειάστηκα μου το έφερε. Και όπως το ήθελα. Ακριβώς. Όπως το ήθελα ακριβώς. Αν θέλετε δηλαδή να σας εξυπηρετήσουν αυτό το μαγαζί, κάντε ένα τηλέφωνο, πάρτε κάποια στοιχεία, γιατί θα σας βάλω και το site εγώ να το βρείτε, και έχουν ανανεώσει και το site, έχουν και τα αναλώσιμα του κράνους, έχουν και διάφορα άλλα σχέδια και ελπίζω να σας βοήθησα για όλο αυτό. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Καλή συνέχεια.